Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε ριζότο με χταποδάκι. Θα βάλουμε μέσα ένα χταποδάκι 600 γραμμάρια, 20 γραμμάρια μαϊντανό, ένα κρεμμύδι πολτοποιημένο και 3 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες, 150 γραμμάρια ζωμό λαχανικών, 500 γραμμάρια ζωμό ντομάτας. Πήραμε 4-5 ντομάτες και τις λιώσαμε, τις πολτοποιήσαμε. Μία κουταλιά της σούπας εστραγκόν. Μία κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο μαύρο πιπέρι. 20 γραμμάρια ούζο. 300 γραμμάρια ρύζι για ριζότο. 2 κουταλιές της σούπας λάδι. Έχουμε πάρει το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm. Έχουμε βάλει το αούδιο θέμα στην μπριζόλα και έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7. Ήδη έχει φτάσει στην μπριζόλα και χτυπάει. Παίρνουμε λοιπόν το χταπόδι μας, στεγνό, και το βάζουμε μέσα. Το αφήνουμε να τσιγαριστεί. Βλέπετε ότι έχει αρχίσει και ξεκολλάει. Αλλά εμείς θα το αφήσουμε λίγο ακόμα. Σβήνουμε με το ούζο. Ρίχνουμε μέσα το κρεμμύδι και το σκόρδο. Και τα αφήνουμε λίγο να τσιγαριστούν. Ρίξαμε μέσα και τα 500 γραμμάρια το χυμώτη ντομάτας. Ρίξαμε μέσα και το ζωμό λαχανικών και το μαϊντανό μας. Θα μπορούσαμε τώρα, αν θέλαμε να είναι μαλακό το ρύζι μας, να βάλουμε μαζί και το ρύζι. Επειδή εμάς όμως δεν μας αρέσει το ρύζι να είναι πολύ μαλακό, θα το βάλουμε μετά.
Ένα από τα πιο μεγάλα χταπόδια που είναι 2 κιλά, στο γρήγορο καπάκι θέλει περίπου τα 6 λεπτά. Αυτό το χταπόδι είναι 600 γραμμάρια. 600 γραμμάρια θέλει 3 με 4 λεπτά. Εμείς θα τα αφήσουμε 3 και όταν το ανοίξουμε μετά για να βάλουμε 1 λεπτό το ρύζι, εάν έχει γίνει δεν θα το βάλουμε μαζί. Εάν όμως δεν έχει γίνει θα το βάλουμε μαζί με το ρύζι. Βάζουμε το μάτι στο 9. Κλείσαμε με το γρήγορο καπάκι και βάλαμε στο τούρμπο 3 λεπτά. Βλέπετε ότι βγάζει λίγο ατμό από εδώ και σε λίγο θα κλείσει μόνο του. Έκλεισε. Μόλις ο κόκκινος δείχτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε το μάτι από το 9 στο 2 ή 3. Μόλις φτάσει ο κόκκινος δείχτης στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το χταποδάκι μας 3 λεπτά. Και είναι έτοιμο το χταποδάκι μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν οι 2 κόκκινοι δείχτες στα αριστερά για να ανοίξουμε και να βάλουμε μέσα το ριζότο μας. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δείχτες αριστερά. Το χταποδάκι είναι έτοιμο. Το βγάζουμε. Ανοίγουμε το μάτι στο 9 και ρίχνουμε το ρύζι. Υπέροχη σάλτσα. Μόλις παριβράσει, κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι και αφήνουμε 1 λεπτό στο τούρμπο. Μόλις ο κόκκινος δείχτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε το μάτι από το 9 στο 2 ή 3. Ο από πάνω κόκκινος δείχτης θα ανέβει στο πρώτο νταμάκι του turbo και θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 1 λεπτό. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν οι 2 κόκκινοι δείχτες στα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Είναι έτοιμο. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δείχτες αριστερά. Wow! Καταπληκτικό. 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 Υπέροχο έγινε. Σερβίρουμε.
και είναι υπέροχο το ριζότο μας. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.